Νίκη Κωνσταντίνος Νίκη. Συνδεόμαστε κατευθείαν με τη Βραζιλία από τα πανέμορφα αυτά μέρη που μας ταξιδεύουν και οι ίδιοι από το προφίλ τους στο YouTube και τα social media τους φυσικά. Χαχανόμαντζ. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Καλησπέρα σε όλους τους φίλους μας που μας παρακολουθούν στην Ελλάδα. Είμαστε καλά. Μας ταξιδεύετε, το ζούμε και εμείς μαζί σας. Θέλω αρχικά να μου πείτε πόσο καιρό βρίσκεστε εκεί και πώς ξεκίνησαν όλα. Από αυτό θα ξεκινήσω. Είμαστε πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα όμορφο μέρος που λέγεται Τρινιντάντι, που βρίσκεται στην ακτή της Βραζιλίας. Εμείς ξεκινήσαμε αυτόν τον τρόπο ζωής πριν από περίπου 1,5 χρόνο, δηλαδή αλλάζουμε διαμονή ανά εβδομάδα περίπου, χώρα ανά 2 με 3 μήνες, κάπου εκεί. Και συνεχίζουμε να ζούμε έτσι. Τους τελευταίους 16 μήνες έχουμε αλλάξει πάνω από 120 διαμονές σε διάφορα μέρη, σε 5 χώρες της Λατινικής Αμερικής. Τρομερό. Λατινική Αμερική, την έχετε γυρίσει, τη γυρνάτε ακόμα βασικά. Φαντάζομαι ότι έχετε σκοπό να μείνετε εκεί μόνιμα. Αυτός είναι ο στόχος. Δεν υπάρχει μόνιμο για μας. Δεν υπάρχει μόνιμο. Είδα και την έκφραση του Κωνσταντίνου. Η έκφραση του Κωνσταντίνου ήταν γουρλωμένα μάτια. Τι μόνιμο, δεν είναι μόνιμο, τίποτα. Μέχρι στιγμής έχουμε εξερευνήσει το Περού, το Εκουαδόρ, την Αργεντινή, τη Βραζιλία και ποια ξεχνάω. Το Εκουαδόρ, την Αργεντινή, τη Βραζιλία και την Κολομβία. 6 μήνες κάτουμε στην Κολομβία και στις υπόλοιπες από 2-3 μήνες. Παιδιά, να δούμε. Ναι, για πες Κωνσταντίνε, συγγνώμη. Θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε εδώ τα μέρη της Λατινικής Αμερικής για τα επόμενα 2 χρόνια τουλάχιστον. 2 χρόνια τα επόμενα. Έχουμε ακόμα πολλά πράγματα να δούμε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και εσείς ακόμα περισσότερα. Λοιπόν, θέλω αρχικά να μάθω πώς βιοπορίζεστε. Δηλαδή, σίγουρα η απορία και του κόσμου είναι αυτή, γιατί είσαστε Έλληνες που έχετε πάει εκεί 1,5 χρόνο. Ποια είναι η μόνιμη δουλειά που έχετε? Γιατί κάτι μόνιμο υπάρχει σε αυτή τη ζωή. Το πάρουμε από την αρχή, από την Αγγλία. Σίγουρα, ναι. Κοιτάξτε, εγώ φυσικούς μαθηματικών σε ένα σχολείο στην Αγγλία με οικοτροφείο, όπου εργαζόταν και η Νίκη εκεί στο οικοτροφείο. Και αποφάσισα να εργαστώ στο εξωτερικό, φεύγοντας από την Αγγλία. Έψαξα πολλούς ρόλους σε διεθνή σχολεία του εξωτερικού και βρέθηκε ένας ρόλος στο Ρίο ντε Τζανέιρο στη Βραζιλία, όπου είμαι μαθηματικός. Αλλά μέσα σε όλο αυτό, ενώ ζούσαμε και εργαζόμασταν εκεί στη Βραζιλία, στο Ρίο, μας αναπτύχθηκε ένα πάθος για τα ταξίδια. Και ταυτόχρονα με την άκρη που είχαμε με τα ιδιαίτερα διαδικτυακά, που η Νίκη παρέδιδε μαθήματα yoga, pole dancing, εγώ μαθήματα μαθηματικών, σιγά σιγά εστιάσαμε πάρα πολύ στο διαδικτυακό κομμάτι και καταφέραμε να βιοποριστούμε πλήρως από αυτό. Αφήσαμε τη δουλειά του σχολείου, αφήσαμε οποιαδήποτε δουλειά δεν ήταν διαδικτυακή και δώσαμε όλη μας τη βάση στο διαδικτυακό κομμάτι. Έτσι, εγώ έχω μια εταιρεία πλέον δική μου που παραδίδουμε μαθήματα μαθηματικών αλλά και άλλων μαθημάτων, συνεργάζομαι με άλλους καθηγητές επίσης. Και η Νίκη παραδίδει μαθήματα γιόγκα διαδικτυακά. Αυτή έχει πιο λίγες ώρες στη γιόγκα, γιατί εστιάζει πολύ και στο κανάλι μας. Θέλουμε να κάνει editing η Νίκη, να κάνει επεξεργασία βίντεο, να προωθούμε πολλά ταξίδια, να βοηθάμε κόσμο διαδικτυακά όσο μπορούμε και να βοηθήσουμε κόσμο να αρχίσει και το δικό μας τρόπο ζωής, που είναι ο τρόπος ζωής του ψηφιακού νομά, του digital nomad. Θα τους παρακινήσουμε όλους να αρχίσουν τα ταξίδια. Να αρχίσουν τα ταξίδια. Είσαστε έμπνευση για πάρα πολύ κόσμο, νέους και μεγαλύτερους, που θέλουν να ζήσουν αυτή την εμπειρία. Εσείς το κάνετε πραγματικότητα. Αυτό που σκέφτεται κάποιος και αναλώνεται διαρκώς και λέει να το κάνω, να μην το κάνω. Εσείς πήρατε λοιπόν τη βαλίτσα σας και φύγατε και λέτε ό,τι γίνει τώρα. Φαντάζομαι ότι έτσι ξεκίνησαν όλα, με ρίσκο. Με ρίσκο φυσικά, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και η λογική και ο σχεδιασμός. Γιατί πρέπει να έχεις κάποια χρήματα στην άκρη σε περίπτωση που θα προκύψει κάτι μια ώρα ανάγκης. Πρέπει να τα σχεδιάζεις διαρκώς, να βλέπεις πού βρίσκεσαι, ποιο είναι το συνάλλαγμα που χρησιμοποιείς, πώς θα εξοδεύεις τις μετακινήσεις και τις διαμονές. Δηλαδή, υπάρχει διαρκώς μια επεξεργασία των δεδομένων και ένας σχεδιασμός μεσοπρόθεσμο και μακρυπρόθεσμο, να μπορούμε να βλέπουμε στο μέλλον, ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τον τρόπο ζωής μας και να μην τελειώσει ξαφνικά και βρεθούμε στη μέση του πουθενά. Χωρίς σπίτι, χωρίς συγγενείς, χωρίς φίλους. Ισχύει. Χρειάζεται πολύ καλή οργάνωση. Πρέπει να υπάρχει οργάνωση, Νίκη, και εσύ συμφωνείς σε αυτό, και εγώ συμφωνώ. Και θα ήθελα να μας πείτε τώρα τι συμβουλεύετε κάποιους που θέλουν να ξεκινήσουν τώρα αυτή την εμπειρία και να την κάνουν πραγματικότητα, να τη ζήσουν όπως εσείς. Πώς ξεκινάς κάτι τέτοιο? Θα πρέπει να βρουν έναν τρόπο να εργάζονται διαδικτυακά. Δηλαδή να μετατρέψουν την τωρινή της εργασία σε διαδικτυακή, αν γίνεται. Αυξάνονται όλο και περισσότερα τα επαγγέλματα που μπορεί κάποιος να κάνει διαδικτυακά. Μπορεί κάποιος να ψάξει να διδάξει κάτι online, ίσως να ασχοληθεί με κάτι με το marketing. Και ίσως το επάγγελμα που θα βρει να μην υπάρχει ακόμα.
Δηλαδή, τα επαγγέλματα του μέλλοντος ακόμα δεν έχουν αναπτυχθεί. Άρα, αυτό που βλέπουμε τους ανθρώπους είναι να ασχολούνται με πολλά χόμπι, να κάνουν πολλές δραστηριότητες που θα τους ενισχύσουν με διαφορετικές δεξιότητες, με διαφορετικές γνώσεις, ώστε να μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτές τις γνώσεις στο μελλοντικό τους επάγγελμα. Το πιο βασικό είναι η γλώσσα. Κατά κύριο λόγο, θεωρούμε τα αγγλικά είναι θεμελιακό, ώστε να μπορείς να έχεις πελάτες στο εξωτερικό σε άλλες χώρες και στη συνέχεια να έχεις κάποια καλή κατάρτιση στους υπολογιστές. Να γνωρίζεις να χρησιμοποιείς βασικά Word, Excel, Spreadsheet, να μπορείς να κάνεις κάτι. Τώρα, αν μπορείς να διδάξεις και μία γλώσσα, είναι πολύ χρήσιμο. Γιατί ακόμα καλύτερα εκεί. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε εξαιρετικοί. Να περνάτε τέλεια, να μαζεύετε εμπειρίες και να τις μοιράζεστε με τους φίλους, τους διαδικτυακούς φίλους σας. Ευχαριστούμε που σας είχαμε κοντά μας. Σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Πολλά χαιρετίσματα.